όπα. Λίγο ακόμα, έλα. Έλα λίγο ακόμα. Όταν θα σου πω σταμάτα θα σηκώσεις το καλάμι ίσια πάνω. Και θα χαιρετήσεις. Μην παλεύεις το μηχανάκι, όμορφα. Αυτό είναι πιο μεγάλο από τα άλλα. Είναι, Όχι, αυτό είναι το τέρας. Δεν σου είπα θα πιάσω το καλύτερο. Όπα, σήκωσε το καλάμι επάνω, πέραμε το μπροστά. Μην το σηκώσεις το ψάρι. εδώ πιο καλά. Οκ, κατέβασε το καλάμι σου κάτω. Όπο τέρας. Oh my god. Είπα το τελευταίο και καλύτερο. Δεν στο είπα. Κανονίστε ψυγεία, that's all I want να σας πω. Άσε να το βγάλω μια φωτογραφία. Έλα, πάρ' το πως. Είδες βίντεο ρε. Ρόλο βίντεο, μισή ώρα σε έχουμε παλεύει. Σου είπα, είναι το καλύτερο. Εδώ δες. Αυτό πρέπει να